η σημερινή μέρα, μέρα θριάμβου, μέρα Αναστάσεως, μέρα ελπίδος. Θα ήθελα πρώτα οπωσδήποτε από Θείου άρχιστε και οπωσδήποτε θα πούμε και λίγα λόγια από ό,τι εσείς θα παρακαλέσετε και από ό,τι από την εμπειρία μου έχω από εκείνη την εποχή. Ο Ευαγγελιστής Λουκάς, είτε όπως είχαμε στον όρθιο Ευαγγέλιο, είτε στη Θεία Λειτουργία, θα ήθελα εκεί που συναντάμε έναν πολύ όχλο μεγάλο αριθμός από κόσμο και μιλάει ο Χριστός τόσο που εκείνοι ροφάνε και νιώθουν πολύ διαφορετικότερα, και μια άγνωστη γυναίκα μέσα από το πλήθος μιλάει την αλήθεια που νιώθει, μιλάει που θα έρθει, που πέρασε, περνάει και θα περάσει, θα περάσουν γενιές που θα μακαρίζουν αυτήν τη μάνα Παναγία. Μακαρία η κελή ευαστά σας άσε και μαστήσουν φύλας σας. Και του βεβαίωσε ο Χριστός ότι πραγματικά αυτή η γυναίκα είναι εκείνη που θα μακαριστεί. Είχε μάλιστα μακαριστεί και από τους προφήτες ακόμα, όχι μόνο όταν έφερε το Χριστό και με την ανθρώπινη σάρκα, αλλά και συνέχεια ο λαός την έχει πάντοτε παρηγορήτρια, οδηγήτρια, και ο καθένας ονομάζει και λέμε δεν ξέρω πόσες λέξεις, πόσες ονομασίες έχει ανάλογα με τον πόνο και ανάλογα με την εποχή και ανάλογα πώς γίνεται. Έτσι ακριβώς όταν το έθνος μας βρίσκεται τόσο προδομένο, τόσο οι ενέργειες αυτών που είχαν πραγματικά, είχαν τόσο μέσα εισβάλλει στο έθνος, που είχαν πάρα πολλά πόστα στα χέρια τους. Η προπαγάνδα ήταν πραγματικά δυνατή και είχε πιάσει πάρα πολλά πόστα. Πίσω από αυτήν την προπαγάνδα, για μένα από ό,τι έχω ακούσει από έναν κάποτε φλογερό ιεροκήρυκα και σήμερα επίσκοπος ο Φλωρίνης, ότι όταν θαύμασε ο κόσμος πως έγινε αυτός ο πόλεμος και νίκησαν οι Έλληνες που καθή στιγμή ήτανε τόσο χαμηλά σε πολεμικό υλικό, τόσο ακριβώς είχαν προδοθεί και είχαν τα σχέδια, και πόσοι μάλιστα από τους, θα τους πούμε, Έλληνες χαφιέδες που είχαν προδώσει τον τόπο μας. Πίσω από αυτό όμως η Times της Νέας Υόρκης έγραψε δεν νίκησε η Ελλάδα την Ιταλία, νίκησε η Ορθοδοξία τον Παπισμό. Και τώρα θα έρθω λιγάκι πιο σημά. Υπήρχε τέτοια προπαγάνδα που άλλο είναι να το ζεις και άλλο είναι να το λένε. Και νομίζω ότι όλοι ασχολούμεθα, βεβαίως είναι ο ηρωισμός, φαίνεται και η χάρη και η σκέπη της Παναγίας μας σε ένα ακριβώς τόσο περιφρονημένο λαό και έθνος, και δεν πηγαίναμε να κατακτήσουμε, άμενα θέλαμε να κρατήσουμε, και είναι δυνατόν να αφήσει έτσι την αδικία ο Θεός? Και έτσι η μάνα Παναγία μας προστάτεια αυτών των ημερών εκεί, αλλά δεν πάβει, είπα, να είναι παντού. Θα πει κανένας γιατί τότε δεν μας βοηθάει και εκεί και αλλού, όπως παραδείγματι μας απειλούν οι Τούρκοι, όπως ακριβώς από τα Σκόπια τους εβδομάδες θα βάλουμε την ονομασία, θα βάλουμε πολλά πράγματα. Και αυτό πάλι για μένα είναι κάπου υπάρχουν συμφέροντα που θίγονται και δεν μιλάνε την αλήθεια, και τους έχουν και αυτούς γελάσει και έχουν πλάσει αυτό το παραμύθι ότι, όπως έλεγαν οι Ιταλοί, θα πάρουμε τον καφέ στα Γιάννηνα
και θα γευματίσουμε στην Αθήνα με τελείως βέβαια νίκη. Ήτανε γελασμένοι, γελάστηκαν και οι ίδιοι, έτσι τους εκήρυταν, έτσι έβλεπαν τα πράγματα και δεν ήτανε πραγματικά έτσι, γιατί ο Σαμσόν ξύπνησε και απάντησε με πίστη, με θέληση, με θυσία, με καρδιά και με αγάπη και προς τον τόπο, στην πατρίδα του, και δεν άφησε, για μένα να σας είπα, αυτόν τον παπισμό να έρθει, και πίσω από αυτούς κρύβονταν οπωσδήποτε ο φασισμός, είτε το Μουσολίνι είτε ακόμα και το Χίλτερ. Τα πράγματα εγώ θα ήθελα, όσες φορές έχω ακούσει ομιλίες από πολιτικούς, από άλλους θρησκευτικούς, μιλάμε μόνο για τον ηρωισμό και για τη μάχη που κάναμε στο Καλμπάκι, και οπωσδήποτε θα πω και κάτι άλλο που για πολλούς θα είναι άγνωστο. Γιατί δεν μιλάνε για την προπαγάνδα που υπήρχε? Γιατί δεν έχουν ετοιμάσει και δεν είπαν καμιά φορά ποιοι ήταν εκείνοι οι οποίοι πραγματικά είχαν απλώσει έτσι, με τέτοια ασέβεια και με τέτοιο θράσος είχαν πωλήσει τον τόπο μας? Δεν φαντάζομαι να είναι γνωστό σε ορισμένους, έτσι, άγνωστο σε ορισμένους. Και το Πεντάγωνο ακόμα τότε είχε δώσει εντολή να έχουμε σύνορα Πρέβεζα, Άρτα, ο Άραχτος. Όλα αυτά ήδη είχαν αφιεχθεί σε αυτούς. Αλλά εγώ θα πω ακόμα ότι με πολλά χρόνια πιο μπροστά η προπαγάνδα, και ιδίως στα ορεινά βονά της Πίνδου, ήταν τόσο ακριβώς οργανωμένη και τόσο περιφρονημένοι οι Έλληνες, και ακόμα θυμάμαι και στο χωριό μου νοματάρχης περισσότερο σεβότανε και άκουγε, ίσως από δεν ξέρω από τι, αυτοί που ήταν οι ορισμένοι, οι λίγοι που ήταν, ούτε 10% δεν ήτανε, είχαν την τόλμη και το θράσος να απαντήσουν, και θυμάμαι καλά που μας είχαν κλείσει τα ελληνικά σχολεία για να πάμε στο ρωμανικό σχολείο. Και άλλα πράγματα τα οποία, και όταν ήρθα ακριβώς μετά κάποια τότε μην κατοχή, ήρθα στα Γιάννενα λειτουργούσε από πριν, από πολλά χρόνια, γυμνάσιο, δημοτικό, συσίτιο, προξενείο, τα πάντα όλα. Και αλλού, σε όλα τα χωριά και παντού υπήρχε τι? Η προπαγάνδα εκείνη που πήγαιναν για 3 μήνες ή 1 χρόνο στη Ρωμανία και γυρνούσαν δάσκαλοι και φωτιστές για να δώσουν τα μηνύματά τους. Για αυτό το πράγμα δεν κατάλαβα. Πώς πέρασαν αυτοί τελείως άθικτοι? Έβαλαν ορισμένους βεβαίως μέσα, πώς θα είχαν κάποιο προηγούμενο. Αλλά για τους περισσότερους, και θυμάμαι έναν μάλιστα συγκεκριμένα, μετά από το 50 είχε ταχθεί τόσο πολύ και είχε γίνει βασιλικός, που φώναζε μέσα στην εκκλησιά στη Μητρόπολη: η βασιλεία του Θεού είναι η βασιλεία, είναι και οι βασιλιάδες. Η βασιλεία του, δηλαδή από μία ήταν τόσο πραγματικά που είχε τόσο ποτιστεί με τους Ιταλούς, και απάνω σε, δεν πέρασαν 10 χρόνια, απάνω σε αυτά τα χρόνια βλέπαμε ότι ο ίδιος γίνεται ήδη φανατικότατος, τόσο πολύ που φώναζε, επαναλαμβάνω, μέσα στην εκκλησία ότι η βασιλεία του Θεού είναι ακριβώς, αρχίζει από τους βασιλιάδες και δεν πρέπει να τους χάσουμε. Πράγματα και άλλοι που καθένας που τάχτηκε σε μια παράταξη για δίθεν ότι τι, για πατριωτισμό, κάθε στιγμή όσο ζούσε πριν και δεν τον οχλούσε ήταν προδότες, χαφιέδες. Αυτό το πράγμα λιγάκι, όταν ακριβώς υπήρχε αυτή η προδοσία, υπήρχε αυτή η περιφρόνηση, υπήρχε ακόμα και αυτή η οποία, δεν ξέρω, για μένα είναι συμμάχους δεν έχουμε συμμάχους. Και οι σύμμαχοι ακόμα μας είχαν διαγράψει όταν είδαν την αντίδραση, όταν είδαν ότι πάμε για μπροστά, τότε αυτοί πραγματικά έκαναν το βήμα, γιατί είχαν συμφέροντα. Από ό,τι έχω ακούσει, για 14 μέρες παραδόθηκε η Γαλλία, για 1 μήνα παραδόθηκε η Σερβία. Εμείς κρατήσαμε 9-10 μήνες. Μας τσαλακώσανε. Πάθαμε τόση και τόση ζημιά. Είχαμε τόσα και τόσα θύματα. Είχαμε τέτοια περιφρόνηση από παντού, δεξιά και αριστερά. Όλοι εκείνοι, αφού βγήκαμε στην παράταξη, που τέλος πάντων, που έτσι έλεγε αυτός ο δίθεν μεγάλος πολιτικός, για τον τρόπο, ναι, αλλά όχι πολιτικός για
για ανοιχτότερο ορίζοντα. Τι έλεγε ο Τσόρτσιλ? Ότι να μάθουν οι ήρωες που λιμάνσαν τους Έλληνες. Και μόλις ήρθε η ώρα να καταραίει αυτός ο γερμανικός στρατός, αμέσως τι μας έκαναν εμάς? Μας βάζουν τη διχόνοια. Δεν μας την έβαλαν οι ξένοι. Κακό είναι που το δειχθήκαμε εμείς. Αυτοί οι Άγγλοι, οι σύμμαχοι, έβαλαν αυτή τη διχόνοια. Ο ίδιος προσωπικά. Έχω κουβαλήσει στην πλάτη μου σαν αγκαρία που με παίρνανε τα μπαζούκα που δεν τα είχε ο ελληνικός στρατός, τα οποία ήταν αγγλικά όπλα. Υπήρχαν πράγματα τα οποία τι, άσε ακόμα και τις γκάλπινες που ερχόντανε φέρτη, άσε και πολλά άλλα πράγματα. Το φενάλι, επαναλαμβάνω, από τη στιγμή που αυτοί οι μεγάλοι σύμμαχοι, και ιδίως οι 4 που ήταν τότε, μίλησαν ακόμα και τη Μακεδονία, να μας πάρουν ακόμα και το μακεδονικό, δηλαδή Μακεδονία, και τα μοίρασαν αυτά τα πράγματα και τα αφήσαμε στο φλούι εμείς. Πόσες φορές μας κάλεσαν οι σύμμαχοι να δώσουμε τον αγώνα? Μας κάλεσαν να πάμε στην Κορέα, μας κάλεσαν να πάμε στον κόλπο. Πότε να σταθεί μια φορά ένα ανάστημα και να πει εδώ έχετε κλείσει μια συμφωνία εσείς οι 4 στραμμοί, που καθ' στιγμή ήμασταν κι εμείς μαζί σας, και να μην πούμε ότι τι, μια μεγάλη δύναμη που δόθηκε ευκαιρία σε ορισμένους να νικήσει αυτή ακριβώς η δύναμη και να μην νικήσει αυτός. Γιατί αν τον αφήναμε κι εμείς να του λέγουμε περάστε, τι θέλετε? Θέλετε μια γραμμή να πάτε κάτω? Περάστε. Για να αντιδράσουμε, για να μην δεχθούμε, γιατί είχαμε από τούτη την μεριά που ήταν ακριβώς πίσω από τους ο Πάπας, επαναλαμβάνω, είπαμε όχι. Και αντιδράσαμε πραγματικά. Σωστά. Αλλά πώς μας προδίδετε εσείς σύμμαχοι, οι μεγάλοι εκείνοι πατριώτες, οι μεγάλοι εκείνοι πραγματικά? Πήρatan λάφυρα από τους Γερμανούς. Πήρatan και τις τίμονες ακόμη τα πάντα. Μας τι μας δώσατε? Μας δώσατε πια τα μολάρια της Ούντρας ή όλα τα παλετζούρια που μάζευε από την Αμερική να μας δώσουν για να αντιθούμε? Ή ακόμα διάφορα άλλα πράγματα τα οποία? Και ακόμα υπάρχει λογαριασμός που πρέπει να πάρουν αποζημιώσεις ο κόσμος που έχουν πάθει ζημιές. Ακόμα υπάρχουν. Και εμείς χρωστάμε λεφτά και μας φύγουν στο λαιμό και δεν έχουν θάρρος να ζητήσουν αυτά τα πράγματα. Γιατί? Τι συμβαίνει πίσω από αυτά τα πράγματα? Για μένα όλα αυτά είναι ερωτηματικά. Ρωτάω και πραγματικά λέω τι γίνεται? Η προδοσία προϋπήρχε προτού να αρχίσει ο πόλεμος. Μεγάλη προδοσία. Τα ορεινά χωριά, επαναλαμβάνω, της Πίνδου, μόνο αν ήταν δυνατόν να τα πνίξουν και να υπάρχουν μόνο αυτοί που να υπάρχουν. Και έτσι αρχίζει λοιπόν 28 Οκτωβρίου 5 η ώρα το πρωί ο πόλεμος. Έρχεται οργανωμένος με τάγκς, με αεροπλάνα, με ροχισμό, με όπλα, με αυτοκίνητα, με πυροβόλα. Τα πάντα ήταν τόσο μηδαμινά τα δικά μας μπροστά τους, που ήταν αδύνατο να πεις ότι τι, θα μπορέσουμε να δράσουμε. Και οπωσδήποτε αυτά τα λιανοτούφικα και αυτά ακόμα τα όπλο πολυβόλα και ό,τι όπλο και αν είχαμε. Να φανταστείτε ότι βγάζαμε ένα πυροβόλο ή ένα αντιβαρικό, ότι ήταν, αμπόχναμε το κάρο μόνοι μας με την πλάτη να το βγάλουμε σε μια κορφή, γιατί δεν είχαμε μέσα να το μεταφέρουμε. Αυτοί είχαν ταξιαρχίες ολόκληρες από τάγκς τα πάντα όλα. Και σκέψω τώρα αυτός ο λαός να αντιδράσει και να επιτεθεί έτσι. Για μένα την έπαθαν, γιατί τους είχαν ποτίσει κατά τη γνώμη μου, ότι τι, δεν υπάρχει πουθενά αντίσταση και θα περάσουμε μια χαρά. Πάρτε και μουσικές, βάλτε και τα φτερά σας απάνω ψηλά, χτυπάτε και μουσική, ότι πάμε να πιούμε τον καφέ και να πάμε να γευματίσουμε στην Αθήνα. Ίσως ο απλός φαντάρος ο Ιταλός να του είχε πιστέψει έτσι, γιατί προϋπήρχε, επαναλαμβάνω, προπαγάνδα και συνεργασία μεταξύ χαβιέδες Ελλήνων με ακριβώς φασίστες Ιταλών και Γερμανών ακόμα. Τα πράγματα λιγάκι δείχνουν πολύ διαφορετικότερα ύστερα. Εδώ τώρα όταν βλέπει ακριβώς έτσι ο Θεός, όταν ακριβώς υπάρχει αυτή η προδοσία, αυτή η περιφρόνηση, αυτός ο παπισμός να έρθει ακριβώς να θέλει να κατακτήσει, ο καθένας που λέμε καμιά φορά δεν πιστεύουμε,
ή δεν πιστεύουν, οι ορισμένοι χριστιανοί που νομίζουν ότι αυτοί και μόνο πιστεύουν, οι άλλοι δεν πιστεύουν, τέτοιες ώρες βγάζει το πιστεύω το από μέσα και το κρατάει πιο πιστά από τον πιστόν, των λιγότερων πιστών. Γίνεται πραγματικά ήρωας. Γίνεται εκείνος που ήταν τι? Ακριβώς δεν είχε να φοβηθεί όλα αυτά, όλες οι σιρήνες αυτές, όλες οι προπαγάνδες από εδώ και από εκεί που είχαν πετάξει και όλες οι προκηρύξεις που έπεφταν ότι τι, δεν μπορείτε να αντιδράσετε, δεν μπορείτε μέσα να αντισταθείτε, όλα αυτά τα πράγματα τα περιφρονούσε αυτή η χούφτα των Ελλήνων, αυτό το ορθόδοξο πλήρωμα, αυτοί οι ορθόδοξοι χριστιανοί, αυτοί οι ορθόδοξοι φαντάροι, που μεταξύ με μια ορμή πραγματικά δεν άφησαν να περάσει σε αυτό που ακριβώς έχουμε, το καλμπάκι που έχουμε αυτές τις τρεις επιθέσεις. Προσέξτε λιγάκι. Βεβαίως εδώ τώρα είναι και ορισμένοι μπορεί να μην το ξέρουν ή δεν ξέρω γιατί δεν θέλουν να το πούνε. Και στην Κρεμάδα παντού. Και οι τρεις επιθέσεις που έγιναν όχι βεβαίως γιατί όχι δεν ήθελαν να προχωρήσουν, δεν μπορούν να σπάσουν, αλλά περίμεναν περισσότερο τι να κάνουν. Γιατί η ταξιαρχία Τζουλιάη μέσω άλλων πάλι που ήταν οδηγοί προδότες, μέσω από Κόνιτσα, πάδες, άρματα, δίστρατο, έρχονται προς τη Βοβούσα. Μετά από μια εβδομάδα υποχώρησε δηλαδή οι Ιταλοί υποχώρησαν οι Ιταλοί. Περίμεναν πότε θα φτάσουν αυτοί απάνω, γιατί οπωσδήποτε την πίδο την είχαν το μέρος τους. Δεν υπήρχε τίποτα να υπάρχει. Για να κλείσουν τον δρόμο μεταξύ Τρίκαλα, Γιάννενα, για να κατεβούν και οπωσδήποτε τι θα έκαναν ύστερα στο καλμπάκι όταν θα ερχότανε πισόπλατα ο εχθρός, θα υποχωρούσε ή θα παραδεινόταν. Και έτσι το πράγμα όμως τι έγινε. Θυμάμαι ακριβώς και έχω σκηνές. Έλεγαν οι παρατηρητές που παρακολουθούσαν πως ερχόντανε από κάτω από την ποταμιά δίστρατο και προς τα πάνω. Μιλιούν φράτε, χιλιάδες λέει αδέρφια μου, έρχονται οι Ιταλοί, μιλιούν, δεν μετριέται, μπορεί σαν τα μυρμήγκια είναι. Όλοι από το χωριό, εκτός από τους ολίγους που ήταν, μαζεύουμε τα πράγματα να πάμε οπουδήποτε προς το βουνό Αυγό που λέμε και σε μια θέση οξιά. Και εκεί το βράδυ που περνούσα, θυμάμαι ακριβώς ένα καλτερίμι, δίπλα εκεί ήταν οι άντρες συγκεντρωμένοι και έλεγαν ήρθε στρατός. Μωρέ τι να κάνει, ένας λόγος είναι. Τι να κάνει, ένας λόγος είναι. Τι θα κάνει, μωρέ μιλιούν, χιλιάδες σου λέει. Έρχονται πολλοί, τι θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί όμως, βεβαίως τώρα εδώ, είναι κάτι, επαναλαμβάνω, που δεν το έχουν πει, δεν ξέρω. Και έρχεται ακριβώς κάποιος λόγος του παπά, προσπάθησα να τον βρω, μου είπαν ότι ήταν από τη Λευκάδα, προσπάθησα και στη Λευκάδα να τον βρω, δεν μπόρεσα να τον βρω, ζήτησα ακόμα από πολλούς να μου δώσουν έστω αν ζει κανένας φαντάρος από αυτούς, γιατί έχουμε ορισμένα άλλα στοιχεία, μια άλλη φωνή μιας άλλης Αγίας, η οποία είναι πολιούχος του χωριό μας, την Αγία Παρασκευή. Τι έγινε? Η πλευρά όπως πάμε, αν έχει πάει κανένας και έχει κάποια εικόνα από το χωριό που λέγεται Βοβούσα, το δρόμο φαντάζομαι εκεί σας βγάζει το λάδι. Λοιπόν, πηγαίνεις και προχωράς όπως φεύγει το ποτάμι προς τα πέρα, δεξιά προς τη Μακεδονία το μέρος, αριστερά μέσα σε ένα λοφίσκο είναι πανύψηλα πεύκα τα οποία τα σέβονται πραγματικά και δεν βάζουν κοπή, σέπονται, πέφτουν κάτω, γίνονται σπουσκοί και δεν τα περάζει κανένας, γιατί ακριβώς λέμε ότι είναι τα βακούφικα. Θέλησε του δασαρχείου κάποτε να κάνει ένα βήμα να μπει μέσα, σηκώθηκε ο λαός, σηκώθηκαν και οι γυναίκες και τους έδειξαν, τους είπανε όχι, αυτό είναι για μας φυλακτό μας, είναι αυτό που πιστεύουμε, είναι αυτό που θέλουμε να το σεβαστούμε, δεν έχετε δικαίωμα εσείς από τα γραφεία από εδώ και από εκεί να μπείτε αυτό μέσα. Και μάλιστα πήραν άγριες θέσεις, μέχρι φτιάρια, μέχρι κασμάδες που τους έδειξαν και έφυγαν. Ναι, αυτό το πράγμα είναι εκεί. Εκεί ακριβώς απέναντι είναι ανοιχτό το μέρος, δεν έχει δάσος. Εκεί συνήθως πήγαιναν και βόσκαν πολλά πρόβατα, πολύ ήμερος ο τόπος. Ιδίως το χορτάρι εκείνο ήταν πάρα πολύ έτσι, ήταν θρεπτικό και έπαιρνε πάρα πολύ γάλα. Όλη αυτή η περιφέρεια απέναντι, γεμνό.
Βόσκα και εκεί δεν άφηναν βέβαια τα δεντρούλια τα μικρά. Παραπάνω υπήρχαν δάση πολλά. Εκεί που ερχόνταν τον δρόμο και εκεί έκαθαν περίπου στο λόφο περί τους 30 άντρες. Όπως μπαίνουμε τώρα, προχωράμε προς τα πάνω, είναι η γέφυρα στη μέση, από τούτη μεριά πάλι προς τα δω λέγεται μια θέση τοποθεσία που λέγεται Φέζο. Εκεί σκοτώθηκε ο Φέζος. Αυτά που λένε τα τραγούδια, τα γρυμπινάκια του αυτό, αυτά πράσινα άλογα και λαγούς με πετραχίλια. Άλλα λένε. Ας λένε δημοτικά. Πρέπει να μάθουν πρώτα πού και τι γίνεται, όχι τι στείλει το χωριό μου. Γιατί όταν δεν λες την αλήθεια και όταν δεν λες την πραγματικότητα, ούτε νόημα έχει τότε το δημοτικό. Είναι μια ιστορία. Δεν είναι ένα χόμπι μιανού. Ούτε κομμενότες για να τα πουλήσει. Είναι βιώματα του κάθε νιανού αυτά τα οποία εσύ και ο καθένας μου τι κάνουμε, τα περιφρονούμε και βάζουμε δικά μας. Και έτσι οι υπόλοιποι έκασαν στη θέση Φέζου. Με το σήμα, δεν το ξέρω εγώ, από ό,τι καταλάβαμε, ότι πρώτα θα τους αφήσουν να περάσουν και να έρθουν από τη θέση Αγία Παρασκευή περίπου τα 500 μέτρα να μπουν προς το χωριό. Θα χτυπήσουν αυτοί από εκεί και ύστερα θα βάλουν από εδώ. Με το προχωράνε προς τα πέρα, βγαίνουν σε μια θέση, σε ένα βουναλάκι, λίγο πιο πέρα από τώρα που έχουμε το σπίτι, μετά από τους γερμούς μας έκαψε, έχουμε κάνει σπίτι, από πάνω ακριβώς εκεί είναι μια κορυφή που ήταν γυμνή, ήταν ένα σταγματάρχη στο άλογο και 2-3 άλλοι. Με τον μπαμ που έκανα χτύπησαν αυτούς. Έπεσαν κάτω 4-5 Ιταλοί και ένα σταγματάρχης. Γκύλισαν κάτω προς αυτό, με το μπαμ από εκεί, μπαμ από εδώ, τα χάσαν τόσο πολύ που δεν περίμεναν. Το πώς γύρισαν, δεν έχω εικόνα, δεν έχω φωτογραφία. Φιλμ μόνο με το νου έχω. Παρατάνε πάρα πολλά πράγματα. Πολλά πράγματα πέταξαν μέσα στο ποτάμι. Χαμός γινότανε, χαμός. Εκεί όμως στο λόφο Αγίας Παρασκευής, γι' αυτό θα ήθελα να άκουσα μια γυναικεία φωνή. Μη φοβάστε παιδιά, είμαι εγώ εδώ. Τα χαρακόμματα ακόμα υπάρχουν. Σκεπασμένα με φύλλα και δίχως να τα έχουμε σεβαστεί και να τα έχουμε καθαρίσει. Και δίχως να ρίξουμε και ένα τρεσάλι. Από τότε που πήραν αυτή την ήττα Ιταλοί, τότε εδώ όλοι υποχώρησαν. Θα το πάλι στο καλμπάκι. Υπάρχουν οι ήρωες αυτού πάντων. Υπάρχει ακόμα και μια σιρήνα οι οποίοι άλλοι είπαν να υποχωρήσουν. Και άλλοι από ό,τι μου έχουν πει, αξιωματικοί και μάλιστα ένας λοχαγός Δημήτριος Καντάρας, επειδή είχε κάνει ένα διάστημα άρρωση και πήγα και τον έβλεπα τακτικά και μου έλεγε πάρα πολλές ιστορίες από εκεί. Ένας πάλι από εδώ από το χωριό, δεν ξέρω να το διαβάσετε σήμερα, από το Ιππικό που ήταν εδώ ένας από το χωριό δίπλα και Τσάκης, ακόμα από στη Μακεδονία που ήταν με το Ιππικό, τόσο πολλοί που είχαν αγριέψει και τα άλογα που έπιαναν ιταλικό χακί και τον έρχονταν από πάνω με τα δόντια, ντάουν κάτω. Δηλαδή φαινόμενα. Φαινόμενα. Το άλογο γνώριζε το χακί και τον άρπαζε με τα δόντια και το πετάει κάτω. Αν μου λέει ψέματα, εδώ ζει ακόμα ο άνθρωπος. Και άλλα πράγματα τα οποία πραγματικά από ό,τι ύστερα και μπαρμπάδες μου και αυτόν ακόμα τον ήρωα τον Κωστάκη τον είχα γνωρίσει και είχα μιλήσει και αυτός τόσο πραγματικά έφυγε από αυτόν τον κόσμο δίχως να παρουσιαστεί έστω ένας αξιωματικός στην κηδεία. Ποιος? Αυτός ο οποίος είπα δεν θα κάνω ήρωα αυτόν που πολεμάει, θα κάνω ήρωα αυτόν που αγαπάει τόσο πολύ και έχει πραγματικά τέτοιο στόχο και δίνει πανικό στον εχθρό για να μην υπάρχουν θύματα. Δεν είχε τα λεγόμενα μηχανήματα που έχουν σήμερα ή τα κιάλιωτα που έχουν τα γυριστά να δουν ακόμα πολύ μακριά. Με το χέρι μου έλεγε έτσι έκανα και έλεγα από εδώ, επειδή ήξερε και το μερλιγάκι από εδώ εκεί τόσα μέτρα, ρίξτε με 5 μήνες δεξιά, 5 μήνες δεξιά, όπως το καζάρι. Πανικό σε τέτοια σημεία τα οποία τι, δεν ήταν τίποτα άλλο παρά μόνο ήταν ο πανικός να φύγει, να απομακρυνθεί, όχι στρατιώτες, να αποφύγει αυτό το μίσος η οποία στρέφεται ακόμα ο παπισμός εναντίον της Ορθοδοξίας. Γι' αυτό λοιπόν η μάχη αυτή, είτε η μάχη απάνω στο χωριό μου, είτε η μάχη που έγινε εδώ κάτω, για μένα δεν ήταν μόνο απλώς για να πάρουν τον τόπο την πατρίδα. Γιατί όπως ήταν η προπαγάνδα, την είχαν. Αλλά ήρχοντα πλέον τι, να κατοχυρωθεί
Ερχόνταν πλέον τι? Με βαρβαρότητα. Ερχόνταν με κάτι που δεν μπορούσε ύστερα, δεν θα μπορούσε κάπου να αντιδράσεις. Και έτσι οι νίκοι λοιπόν αρχίζουν αυτού και όλους αυτοί, όλοι οι ήρωες πραγματικά. Και ένα αξιωματικό που συνάντησα πέρσι πρόπες, γέρος βεβαίως πολύ, ότι ενώ η τρίτη επίθεση που είχαν κάνει οι Ιταλοί είχαν μάσει όλα τα βόδια, όλα τα ζώα, είτε από σιταριά, είτε παρακάλαμο, είτε ακόμα από πιο πίσω εκεί, άνω και κάτω, αυτό, τα μάζευαν να τα έχουν μπροστά και πίσω από τα ζώα πήγαιναν. Και το μοναστήρι που βρίσκεται πάνω από δίπλα από την Χρυσόραχη, Άγιος Αθανάσιος, αυτό το ύψωμα πόσες φορές το έχουν πάρει και το έχουν πάρει. Και εκεί πάλι ο Άγιος μπροστά, εκεί πάλι στέκεται πραγματικά και δεν μπορούν να ανεβούνε και σπάνε τα μούτρα, αφού πήραν και το μήνυμα ότι η ταξιαρχία Τζουλιάη υποχωρεί, άρχισαν πλέον να υποχωρούν και να πάνε ακριβώς εκεί που πήγανε. Ιτήθηκαν τόσο πολύ που οπωσδήποτε ύστερα ήρθαν όλες εκείνες οι άλλες, εκεί που ακριβώς γινόταν ο χειμώνας που ήταν βαρύς πραγματικά, ήταν χειμώνας με πολλά χιόνια, και η προπαγάνδα συνέχιζε να εκδικηθεί εδώ. Άλλο πράγμα τώρα, σας το έχω πει κι άλλη φορά αυτό. Κάποτε όταν λειτουργούσα στην Αγία Εκατερίνη, ένας καθηγητής που ήταν στην Αθήνα, μου είπε το όνομά του, δεν το θυμάμαι, μόνο ότι είναι γενιώτης. Ήρθε να μου δώσει χαρητήρια ακριβώς για τα θέματα αυτά μιλούσα. Να πεις και κάτι άλλο, πάτερ μου. Στα Γιάννενα υπήρχαν 3 αποθήκες ροχισμού και παρέμεναν κλειστά. Κρύωναν οι φαντάροι, ξεπαγιάζαν οι φαντάροι και τα ρούχα αυτά ήταν κλειστά. Και να σου πω πιο αλήθεια ακόμα, εγώ ο ίδιος έχω κλέψει από αυτά τα ρούχα και τα πήγα στο σπίτι. Και η μάνα μου τα έδωνε ξεκανα φτωχό και εγώ της είπα, μάνα, εγώ τα κλέβω, εγώ κινδυνεύω και εσύ τα δίνεις, δεν είναι δικά σου, μου είπε, λέει. Τα πράγματα πραγματικά τι είναι, να φρίξεις. Και εν τούτης είχαμε περισσότερα θύματα από κρεοπαγήματα, εξού και ο θειός μου και όλοι αυτοί που είχαν τέτοια, από ό,τι είχαμε αποσφαίρες. Πόσο λοιπόν η προπαγάνδα είχε οργανωθεί. Πότε είπανε ποιοι ήταν εκείνοι που ήταν τα όργανα αυτά. Πότε αν αυτοί αύριο και σήμερα βρίσκονται, δεν ξέρω επειδή θα οπωσδήποτε θα έχουν περάσει, αλλά δεν ξέρω τι έχουν ποτίσει και βρίσκονται ακόμα σε πότα και έχουν τέτοιους ανθρώπους απάνω. Πόσοι είναι εκείνοι που σήμερα δεν έχουμε προδότη, τόσο καιρό είχαμε τα Σκόπια πάνω. Στέλναμαν παιδιά να σπουδάσουν εκεί και ερχόντανε Γιαννίτσαροι εδώ πέρα. Δάσκαλος από εδώ, από το Ζεστοχώρι. Επερετούσε εκεί το πρώτο χρόνο, δεύτερο που ήταν δάσκαλος, και ερχόταν σε σύγκρουση με κοινότητες που ήταν σε ελληνικό έδαφος, Έλληνες. Όταν σήκωσε τη σημαία κάπου σε μια γιορτή, σήκωσε την ελληνική σημαία, τον κυνήγησαν να την κατεβάσει. Και εμείς νόκος. Δεν κατάλαβα. Για μένα ναι, αν η Μακεδονία βρίσκεται εκεί που βρίσκεται και δεν ξέρω πού θα φτάσει τώρα εκεί, είναι τα 2 συλλαλητήρια κράτησαν. Το είπε βέβαιος και κάποτε και ο Καραμαλής. Θυμάστε, δεν έχουμε πολιτικούς. Οφείλει ο λαός να βγάλει το φίδι την τρύπα. Έτσι και παντού. Πολλές φορές, είτε την οικονομία, είτε την προδοσία, είτε τη μάχη, καλείται ο λαός να τη δώσει και τη δίνει. Και νικάει όταν δεν είναι τα συμφέροντά τους ακριβώς τι, να είναι δηλαδή μαζί για να μην έχουμε την ευχή του Θεού. Όταν τα συμφέροντά τους είναι αντίθετα, τότε το άδικο ο Θεός δεν το δέχεται. Και έτσι για μένα είναι, όχι σε εμάς, παντού ευλογεί πραγματικά, δίνει δύναμη και κοράει και ξεσηκώνεται. Γιατί περιφρόνηση δεν θέλω, δεν έχω ιδέες να κατακτήσω. Θέλω να είμαι σεβαστής, θέλω πραγματικά και εγώ να σε σεβαστώ, δεν θέλω να σε αδικό, δεν θέλω. Το ίδιο δεν έχουμε και τώρα ακόμα και τη Βόρεια Ήπειρο. Δεν έχουμε ανθρώπους που δεν θέλουν και εδώ φωνάζουν ότι θέλουνε. Πόσα πράγματα γίνονται και πόσα πράγματα έχουμε απροσεξίες. Δεν θα δημιουργήσουμε τώρα εδώ ακριβώς, νίκησαν, πήγαμε που πήγαμε, φτάσαμε που φτάσαμε, και όταν ήρθε η ώρα για να μοιράσουμε, για να μας δώσουν αυτό που λένε Βόρεια Ήπειρο, μας σκότωσαν την Επιτροπή στον νόμο. Όλα αυτά τα πράγματα δεν έχουμε κάποιες, και τώρα που έχουν έρθει όλοι αυτοί και θα γίνει πραγματικά τι,
Θα έχουν μία μειονότητα. Δεν θα έχουμε ένα μοσαϊκό έθνος. Δεν θα έχουμε τόσα και τόσα σφάλματα τα οποία γίνονται σήμερα ακόμα. Δεν θα έχουν αυτοί αύριο δικαιώματα, θα έχουν οπωσδήποτε. Και θα έχουμε μειονότητες. Τι λέμε ότι θα πάρουμε και θα κάνουμε. Προσοχή λοιπόν για μένα είναι εκείνο που θέλω μόνο. Δεν θα μας δώσει κανένα τη δικαία λύση. Μόνον αν στηριχθούμε σε αυτό το πιστεύω. Να στηριχθούμε πραγματικά και στην συναδελφοσύνη, να μην έχουμε αυτή τη διχόνοια την οποία ήδη στα μεγάλα κόμματα μπήκε πολύ βαθιά. Φοβάμαι μήπως σκορπίσει αυτό και φτάσει ακόμα και σε χωριά και σε πόλεις, ακόμα και σε οικογένειες, να μοιραστούμε, και αυτό θα χαρούν οι εχθροί περισσότερο νίκη που έχουν να κάνουν αν πετύχουν αυτό, όπως το πέτυχαν το 46, δεν ξέρω, προδοσίες από εδώ και από εκεί. Μη μου πούν τίποτα, δεν θα έχουμε τίποτα, γιατί τα έζησα αυτά τα πράγματα. Ξέρω πώς ακριβώς ερχόνταν, πήγαινε κάπου για να φουντώσουν τα βουνά η δεξιά και αριστερά, πήγαιναν οι δεξιοί και χτύπαγαν τους αριστερούς. Πήγαιναν και χτύπαγαν τους δεξιούς και αναγκάζονταν να βγουν στο βουνό. Είτε από εδώ είτε από εκεί. Φανατισμένοι πλέον και αδέρφια ακόμα που έχουν συναντήσει και έχουν βριστεί, έχουν κάνει τα πάντα όλα. Έχω ακούσει διάλογο τέτοιο μεταξύ των αδερφών, γιατί ακριβώς ο ένας ήταν από εδώ, όσο από εκεί. Τι συμφέροντα εξυπηρετεί.